Όπως είπαμε σε μία πρόσφατη παρουσίαση την οποία αναρτήσαμε, η οποία αφορούσε ένα ντοκιμαντέρ για το μοναστήρι μας, δηλαδή την Ιερά Μονή Αναλήψεως στα Ιεροσόλυμα, το κανάλι μας δυστυχώς περίπου επί 3,5 χρόνια έχει συγγύσει. Προσπαθώντας να σταματήσουμε αυτή τη σιγή, παρουσιάζουμε μία ομιλία η οποία έγινε από την ταπεινότητά μου το Δεκέμβριο του 2021, δηλαδή την περίοδο της πανδημίας, η οποία έγινε στον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου Φιλοπάπου. Σε αυτή την ομιλία παρουσιάζουμε όλα τα οποία κανείς θα μπορούσε να συνάξει για το βίο του Αγίου Νικολάου και για τον Άγιο Νικόλαο, κάποια άλλα πράγματα. Δηλαδή παρουσιάζουμε ένα πραγματικό συναξάρι. Βέβαια, αυτή η ομιλία αναρτήθηκε από το κανάλι του Αγίου Νικολάου Φιλοπάπου, αλλά με την ευλογία του πατέρα Γεώργιου Σχοινά μας παραχωρήθηκε ευγενώς και έχουμε και εμείς τη χαρά να παρουσιάσουμε και στο δικό μας κανάλι, το κανάλι δηλαδή της Ιεράς Μονής Αναλήψεως των Ιεροσολύμων, το βίο του Μεγάλου Αγίου μας, του Αγίου Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας του Θαυματουργού. Σήμερα έχουμε χαρά και ευλογία αγιοταφήτικη. Είναι μαζί μας ο πατήρ Αχίλιος, ο οποίος είναι ηγούμενος στη Μονή της Αναλήψεως του Χριστού μας κάτω στα Ιεροσόλυμα. Έχουμε συναντηθεί εκεί πέρα σε όλες τις φορές που πήγαμε στα προσκυνήματα κάτω και πολλές φορές μας ξενάγησε και μας είπε ωραία πράγματα, και αφού αγαθή συγκυρία τον έχει εδώ πέρα κοντά μας στην Αθήνα, είπαμε να τον αγκαρεύσουμε πνευματικά, να μας πει λίγα λογάκια για τον Άγιό μας, για τον Άγιο Νικόλαο, που την χάνει να είναι και δικός του προστάτης και έχει ασχοληθεί ιδιαιτέρως, και θα είναι μεγάλη μας χαρά και ευλογία, Πάτερ Αχίλιε, να λάβετε το λόγο και να μας πείτε δύο λόγια. Εγώ και πάλι θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πατέρα Γεώργιο για τη φιλοξενία του και πιο πολύ για την αγάπη του, και είναι η ευκαιρία έτσι στον απόϊχο του πανηγυριού να πούμε κάποια πράγματα για τον καταπλάτος βίο του Αγίου Νικολάου. Βρισκόμαστε στο ναό του, πάντοτε σε ένα πανηγύρι. Δεν είναι στιγμή κατάλληλη, πολλοί ίσως θέλουν να λένε μεγάλες κουβέντες, ωραίες κουβέντες, αλλά στην πραγματικότητα έχει σημασία να μας μείνει και κάτι. Τα περισσότερα βέβαια θα τα ξέρετε, αλλά εμείς θα τα πούμε όλα, σίγουρα θα συμπληρώσουμε σε αυτά που ξέρετε, και τον Άγιο, στο οποίο την Εκκλησία βρίσκεστε και εκκλησιάζεστε, είναι καλό έτσι να τον γνωρίζετε και να τον γνωρίζουμε εκτενώς. Ο Άγιος Νικόλαος κατήγετο από τα πάταρα της Λυκίας και ήταν γόνος μιας πλούσιας οικογένειας. Οι γονείς του ήταν χριστιανοί και ήταν μοναχοπέδι. Όχι απλά μοναχογιός, ήταν το μοναδικό τους παιδί, το αγαπητό τους παιδί. Όταν ήταν μωρό είχε μία συνήθεια. Αν ήταν Τετάρτη και Παρασκευή, δεν θύλαζε μέχρι να βραδιάσει. Θύλαζε δηλαδή μετά τη Δύση. Τώρα βέβαια κάποιος θα σας ρωτήσει, εξυπνάγιας, πού το γράφει, λέει, το Ευαγγέλιο, να νηστεύουμε Τετάρτη και Παρασκευή. Το Ευαγγέλιο βέβαια κάπου το γράφει. Γιατί ο Χριστός έχει πει, όταν θα σας πάρουν τον νυμφίο, τότε νηστεύσουσιν εν εκείνες τες ημέρες. Σαφώς το γράφει. Και πήγε στο Σαραντάριο και νήστευσε, αλλά βλέπετε, ας πούμε, οι Άγιοι, δηλαδή έκανε λάθος ο Άγιος Νικόλαος, ο οποίος δεν θύλαζε, βέβαια αυτό ήταν εκ πνεύματος Αγίου, μωρό ήτανε, δεν θύλαζε Τετάρτη και Παρασκευή. Εν πάση περιπτώσει, σαν παιδί ο Άγιος Νικόλαος του άρεσε να πηγαίνει να συζητάει με πιο μεγάλους από αυτόν
ήταν επιμελέστατος μαθητής, ήταν λόγιος ο Άγιος Νικόλαος, απλά δεν έτυχε ή ο Θεός δεν οικονόμησε να μας αφήσει κάτι γραπτό και πάντοτε έτσι άκουγε τους μεγαλύτερους, δεν θύμιζε τα άλλα παιδιά τα οποία έτσι λειτουργούσαν ως παιδιά, είχε παιδιόθεν μία σοβαρότητα. Την αρετή την ασκούσε παιδιόθεν, προσήφιε, τονίστευε, εκκλησιαζόταν και σε πολύ μικρή ηλικία, μάλλον σε νεαρή ηλικία, χειροτονήθηκε και ιερέας, ιερομόναχος. Είχε βέβαια και μία ιδιαίτερη ευκαιρία, ο θείος του, ο οποίος επίσης ελέγε τον Νικόλαος, ήταν ο αρχιερέας της περιοχής, ήταν δεσπότης δηλαδή. Ο θείος του, βλέπετε ότι ο Θεός σε κάποια πρόσωπα, τα οποία θα τον ευαρεστήσουν, τους δίνει και κάποιες ευκαιρίες. Όταν ο Άγιος Νικόλαος χειροτονήθηκε ιερέας, τότε εφήρμοσε αυτό το οποίο ακούσαμε στο Μεγαλινάριο. Τι λέει το Μεγαλινάριο? Ορφανών προστάτηντε και χειρών, πεινόντων τροφέα, πενωμένων τε πλουτιστήν, εχμαλώτων ρίστην και εκτίμεθα σωτήρα. Λέει και κάτι άλλο. Εχμαλώτων ρίστην, πλεόντων τε σωτήρα και εκτίμεθα παμάκρα σοφέ Νικόλαε. Τα περισσότερα από αυτά τα ίσκησε ως ιερέας. Υπάρχει ένα περιστατικό βέβαια, το οποίο το ξέρουμε. Ήταν ένας πατέρας ο οποίος κάποτε ήταν πολύ πλούσιος, χρεοκόπησε, είχε 3 κόρες και ήθελε να παντρέψει μία, έπρεπε τότε να την πρικίζει και κάποιοι έτσι άνθρωποι, όχι καλοί, τον πλησίασαν και του ζήτησαν να τους δώσει ένα από τα κορίτσα του να το πάρουν στον κακό δρόμο και με αυτά τα χρήματα θα πάντρευε την άλλη. Αυτό που λέμε ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Βέβαια αυτός ο πατέρας ξύλο ήθελε θα λέγαμε. Εν πάση περιπτώσει ο Άγιος Νικόλαος καταρχάς το έμαθε. Γιατί το έμαθε? Γιατί ήταν στα προβλήματα. Οι δεσποτάδες όταν είναι όπως πρέπει να είναι μέσα στα προβλήματα των ανθρώπων, της ενορίας, της επισκοπής τους. Δεν πρέπει να είναι εκτός πραγματικότητος, εκτός τόπου και χρόνου, δηλαδή πρέπει να είναι κοντά στον κόσμο. Και ο Άγιος Νικόλαος, βέβαια δεν ήταν δεσπότης τότε, ήταν παπάς, που ήταν κοντά στον κόσμο, το έμαθε και τότε πήρε ένα σακούλι και έβαλε 300 φλουριά, δηλαδή μια περιουσία, και την πέταξε από το φεγγίτι του σπιτιού αυτού του ανθρώπου που ήθελε να παντρέψει τη μία κόρη και για την άλλη είχε κάτι κακό στο μυαλό του. Όταν αυτός τα πήρε τα λεφτά, βέβαια την πάντρεψε την κόρη χωρίς να κάνει κάτι άλλο και όταν ο Άγιος Νικόλαος είδε ότι όντως τα χρήματα έτσι αξιοποιήθηκαν, του έστειλε μετά από λίγο καιρό ένα δεύτερο σακούλι, ας πούμε, με χρυσά νομίσματα, τα πήρε. Παντρεύτηκε και η δεύτερη κόρη του, αλλά αυτός απόρρισε. Ποιος είναι αυτός που πετάει τα χρήματα? Μετά από κάποιο καιρό, κάποια στιγμή, έπεσε και το τρίτο σακούλι και τότε έτρεξε να δει ποιος είναι ο ευεργέτης του. Και τον έπιασε βέβαια. Ποιον? Τον ιερομόναχο αυτόν, γιατί ιερομόναχος ήταν τον Νικόλαο. Βέβαια ο Νικόλαος του είπε να μην πει σε κανέναν τίποτα, αλλά βλέπετε, ας πούμε, παρά το γεγονός ότι το έκανε κρυφά, τι λέει ο Χριστός μας? Ο πατήρ, λέει, ο οποίος θα σε δει να το κάνεις κρυφά, λέει, θα στο αποδώσει φανερά. Και βλέπετε, ας πούμε, πόσος κόσμος έμαθε και μαθαίνει αυτή την πράξη την οποία ο Άγιος την έκανε έτσι, χωρίς να θέλει να τον δει κανένας. Ο θείος του, ο δεσπότης, κάποιες φορές έφευγε και τον άφηνε επίτροπο στην επισκοπή του και του έδωσε και τη διοίκηση ενός μοναστηριού. Είχε μια ιδιαίτερη αγάπη στους Αγίους Τόπους, γι' αυτό το μοναστήρι στο οποίο ήταν ο ηγούμενος ελέγεται Νέα Σιών. Κάποια στιγμή αποφάσισε να πάει στα Ιεροσόλυμα, στο μέρος στο οποίο είχαν συμβεί αυτά τα γεγονότα. Βέβαια,
καμιά φορά διαβάζουμε και κάποια πράγματα τα οποία είναι ίσως και λίγο υπερβολικά. Δηλαδή στα Ιεροσόλυμα τότε δεν είχε ακόμα βρεθεί ο Πανάγιος Τάφος, ήταν κάποια ειδωλία πάνω σε εκείνα τα μέρη, αλλά ήξεραν όμως ότι κάτω από το ειδωλείο της Αφροδίτης ήταν ο Γολγοθάς, κάτω από το ειδωλείο του Άδωνη ήταν το σπήλαιο, και στο οποίο ο Χριστός μας γεννήθηκε στη Βιθλεέμ, και κάτω από ένα ειδωλείο του Δία ήταν ο Πανάγιος Τάφος. Πέρασε από αυτά τα μέρη και θέλησε, όπως κι άλλοι βέβαια θέλησαν, να ασκητεύσει εκεί που ο Χριστός, ο ίδιος ο Θεός δηλαδή, έγινε άνθρωπος. Έμεινε κάποιο καιρό στα Ιεροσόλυμα και ενεφανίστη άγγελος και του είπε όχι, λέει, να επιστρέψεις, λέει, στον τόπο σου. Αυτό το οποίο ξεχάσαμε να πούμε είναι το εξής. Όταν ο Άγιος Νικόλαος πήγαινε στα Ιεροσόλυμα, τότε είδε στον ύπνο του ότι θα έρθει μεγάλη θαλασσοταραχή και είδε το διάβολο να κόβει κάποια σκοινιά. Και όντως έγινε μια μεγάλη θαλασσοταραχή και όλοι απευθύνθηκαν στον Νικόλαο να προσευχηθεί και ο Νικόλαος προσευχήθη. Είναι το πρώτο θαύμα που κάνει εν σχέση με τη θάλασσα και σταμάτησε ο άνεμος, σταμάτησε η θαλασσοταραχή. Την ώρα όμως της θαλασσοταραχής ένας ναυτικός που ήταν σε ένα κατάρτι έπεσε και σκοτώθηκε. Οπότε προσευχόμενος τον ανέστησε. Δηλαδή ο Άγιος Νικόλαος σαν παπάς, πηγαίνοντας στα Ιεροσόλυμα, ανέστησε και ένα ναύτη. Όταν θέλησε να επιστρέψει από τα Ιεροσόλυμα, έψαχνε να βρει ένα πλοίο για να πάει στον τόπο του, στα Πάταρα. Βρήκε ένα πλοίο, λέει, πού πηγαίνετε, λέει, δώστε μας ναύλο και πάμε όπου θέλετε. Τους έδωσε τον ναύλο και όταν ξεκίνησαν να τον πάνε στα Πάταρα, τον ξεγέλασαν και θέλησαν να πάνε στο δικό τους τόπο, να περάσουν λίγο και αργότερα θα πήγαιναν στα Πάταρα. Πρέπει να ξέρετε ότι ο Θεός δεν αφήνει τους αγαθούς ανθρώπους, τους δικούς του ανθρώπους να εμπέζονται. Τότε συνέβη μία θάλασσοταραχή, έσπασε το πηδάλιο, το πλοίο ήταν ακυβέρνητο και το πλοίο μόνο του πήγε στα Πάταρα. Οπότε ο Άγιος Νικόλαος τους είπε άλλη φορά, λέει, να κάνετε αυτό για το οποίο πληρώνεστε, να μην το ξανακάνετε αυτό. Αυτοί του ζήτησαν συγγνώμη και του υποσχέθηκαν ότι θα συνεχίσουν με έναν έντιμο τρόπο την δουλειά τους. Κάποια στιγμή στη γειτονική πόλη, στα Μύρα της Λυκίας, ο δεσπότης, ο αρχιερέας εκεί πέθανε και όταν πέθανε ο αρχιερέας μαζεύτηκαν κάποιοι αρχιερείς να εκλέξουν το διάδοχό του. Εκεί κάποιος είχε μία εκ πνεύματος Αγίου μία θεία νεύση και λέει μήπως, λέει, πρέπει να προσευχηθούμε, λέει, παρά να συζητάμε ποιος είναι ο κατάλληλος. Τώρα να κάνουμε μία παρένθεση. Έχετε δει ποτέ εδώ όταν εκλέγεται δεσπότης να προσεύχεται κάποιος έτσι ποιος είναι ο κατάλληλος? Δεν πάζει τόσο. Λοιπόν, προσευχήθηκαν ή τουλάχιστον κάποιοι προσευχήθηκαν και εμφανίστηκε άγγελος και τους είπε θα χειροτονήσετε δεσπότη αυτόν ο οποίος θα μπει στην εκκλησία. Ο ιερομόναχος Νικόλαος κατά μία θεία οικονομία ευρίσκεται και αυτός στα Μύρα, ίσως είχε πάει με το θείο του και μπήκε στην εκκλησία χωρίς να γνωρίζει βέβαια και να προσευχηθεί. Και όταν είδαν τον Νικόλαο ήταν γνωστός, ήταν καταρχάς ο ανιψός του δεσπότη, ήταν σαν πρωτοσύγγελος στον τόπο του, ήταν ελεήμων, ήταν θαυματουργός, τον χειροτώνησαν δεσπότη στα Μύρα της Λυκίας. Καμιά φορά εμείς λέμε στο απολυτίκιο του Αγίου Γεωργίου ως γενναίον εν μάρτυση. Ανάμεσα στους μάρτυρες η Εκκλησία διαλέγει τον Άγιο Γεώργιο, τον Άγιο Δημήτριο, βεβαίως. Τότε άρχισαν οι διωγμοί. Ήταν η διωγμή του Διοκλητιανού και του Μαξιμιανού και συλλαμβάνονται οι χριστιανοί και τους έλεγαν ή θα αλλάξεις πίστη ή θα σε αποκεφαλίσουμε και πάρα πολλούς τους σκότωσαν και πιάσαν και το δεσπότη, τον Άγιο Νικόλαο. Τον Άγιο Νικόλαο δεν τον σκότωσαν, αλλά τον βασάνιζαν
μέχρι να αρνηθεί την πίστη του. Θα μπορούσαν να τον είχαν σκοτώσει, δηλαδή του είπαν, ας πούμε, άλλαξε την πίστη, δεν την αλλάζω, έπρεπε να τον σκοτώσουν. Αλλά τον κράτησαν ελπίζοντας ότι μέσα στον χρόνο τον οποίο θα διαρκούσαν οι διωγμοί θα άλλαζε την πίστη του και θα έλεγαν, ορίστε, ο δικός σας δεσπότης, πώς το λένε, άλλαξε πίστη και θυσιάζει στα είδωλα. Και ο καημένος ο Άγιος Νικόλαος έκατσε 6 χρόνια στη φυλακή, στην οποία τον βασάνιζαν συνεχώς για να αλλάξει πίστη. Ο Άγιος Νικόλαος έχει ταλαιπωρηθεί περισσότερο από τους άλλους μάρτυρες. Άλλο που τον τιμούμε ως Άγιο, τα μαρτύρια τα οποία υπέστη σε αυτή την εξαετία για να αλλαξοπιστήσει, δεν τα έχει υποστεί λογικά κάποιος άλλος. Εν πάση περιπτώσει, ο Άγιος Νικόλαος παρέμεινε σταθερός στις μαστιγώσεις, σε αυτά τα οποία υπέστη, σε όλες τις κακουχίες, και τον 6ο χρόνο της ενφυλακή παραμονής του τελείωσε το βασίλειο εμπαστός των διοκτών και στη συνέχεια ήρθε ο Μέγας Κωνσταντίνος και έγινε αυτοκράτορας στην Κωνσταντινούπολη, κήρυξε την ανεξιθρησκεία και οι φυλακισμένοι ελευθερώθηκαν. Ο Άγιος Νικόλαος ανέλαβε πάλι την επισκοπή του και τότε δυστυχώς η Εκκλησία μετά τους διωγμούς από το διάβολο πολεμήθηκε με έναν άλλο τρόπο, πολεμήθηκε με τις αιρέσεις, ανεφεί η αίρεση του αριανισμού. Ο Άριος, ο οποίος ήταν ένας χειροτονημένος από τον Πέτρο ιερέας, ήταν εμορφωμένος, έλεγε ότι ο Χριστός είναι Υιός του Θεού, αλλά δεν είναι Θεός, είναι κτίσμα του Θεού. Βέβαια, ο Άγιος Πέτρος, ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας, ήξερε ότι αυτό δεν έστεκε, είναι Θεός ο Χριστός, υπάρχει Αγία Τριάδα, ήταν γνωστά αυτά τα πράγματα. Παρ' όλα αυτά, παρακάλεσε το Θεό να του δείξει και τότε είδε τον Χριστό να φοράει το χιτώνα σχισμένο και λέει, τι σου τον χιτώνα σώτερ διήλεν, και λέει, ούτως ο μακάκιστος Άριος. Λέει, ποιος σου έσκησε το χιτώνα? Λέει, μου τον έσκησε, λέει, ο Άριος. Γιατί ο Άριος όταν έλεγε ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός, έσχιζε το χιτώνα του Χριστού. Ο χιτώνας του Χριστού συμβολίζει το ορθόδοξο δόγμα, γιατί έχει υφανθεί εκ των άνω προς τα κάτω και είναι άραφος, γιατί το ορθόδοξο δόγμα είναι ολόκληρο, η ορθόδοξος θεολογία είναι ολόκληρη και είναι άραφος, είναι εκ των άνω προς τα κάτω, και γι' αυτό το να είναι σκισμένος ο χιτώνας του Κυρίου μας σημαίνει ότι έχει κοπεί στα δύο η ορθόδοξος πίστη, και όντως έχει κοπεί στα δύο. Αν ο Χριστός δεν είναι Θεός, πώς είναι σωτήρ? Πώς είναι αυτός ο οποίος θα μας κρίνει? Εν πάση περιπτώσει, ο Πέτρος τότε τον καθήρεσε τον Άριο, ήρθε ο επόμενος όμως Πατριάρχης, όταν πέθανε ο Πέτρος, δεν πέθανε, μάρτυρας. Ο Πέτρος, αυτός επίστη από την ψεύτικη μετάνοια του Αρίου, τον έκανε μάλιστα και κήρυκα του Πατριαρχείου, και κάποια στιγμή μετά το θάνατο του Αχιλλά, ο Άριος έτσι συνέχισε άρχισε πλέον επίσημα και γυμνή την κεφαλή να κηρύττει αυτά. Δυστυχώς έπεισε 2 δεσποτάδες, οπότε έγινε ένα ρήγμα στην Εκκλησία και ο Άγιος Κωνσταντίνος συνεκάλεσε την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Εκεί εκλήθησαν κάποιοι αρχιερείς, κάποιοι ιερομόναχοι και κάποιοι μοναχοί, ήταν 318 και ήταν εκεί και ο Άγιος Νικόλαος. Έλεγε ο Άριος, έλεγαν οι Ορθόδοξοι. Εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή τα επιχειρήματα των Ορθοδόξων ήταν τέτοια, στα οποία ο Άριος δεν μπορούσε να έχει αντίλογο, οπότε του λέει ο Άγιος Νικόλαος, γιατί λέει δεν τα δέχεσαι, λέει. Εν πάση περιπτώσει, και μέσα στην δίκαιη αγανάκτησή του τον χαστούκησε. Ο Άριος εκεί έδειξε, όπως και άλλες φορές βέβαια, ότι ήταν πραγματικά, είχε μέσα του το σατανά. Λέει,
μεγαλειότατε, με χαστούκισε μπροστά σας και ο νόμος λέει ότι όποιος χαστούκίσει κάποιον μπροστά σας πρέπει να του κόψετε το χέρι. Κόψτε το χέρι του Νικολάου του Επισκόπου Μύρων. Βέβαια τώρα ποιος τολμάει να κόψει το χέρι του Αγίου Νικολάου. Έγινε εκεί μία σύνοδος και απεφασίστη να καθαιρεθεί ο Άγιος και του πήραν το ομοφόρι και τον φυλάκισαν και είπαν ότι μετά την λήξη της συνόδου θα αποφασίσουν τι να κάνουν με αυτό το θέμα. Η σύνοδος βέβαια έληξε με το θαύμα του Αγίου Σπυρίδωνα, αλλά προτού λήξει η σύνοδος έγινε το εξής. Το βράδυ που ήταν στη φυλακή εμφανίστηκε ο Χριστός και η Παναγία. Ο Χριστός κρατούσε ένα Ευαγγέλιο και του λέει «Νικόλαε», του λέει, «γιατί είσαι εδώ?» Λέει «Για την αγάπη σου, Κύριέ μου». Η Παναγία κρατούσε ένα ομοφόρο, του λέει «Νικόλαε, γιατί είσαι εδώ?» Λέει «Για την αγάπη σας». Και έτσι ο Κύριος του έδωσε το Ευαγγέλιο, η Παναγία του φόρεσε το ομοφόριο, φυσικά έπεσαν και τα δεσμά. Βέβαια ο Άγιος Νικόλας, παρά το γεγονός ότι ράπησε τον Άριο, ήταν ένα σεβαστό πρόσωπο και κανένας δεν συμφωνούσε με την καθαίρεσή του. Κάποιοι πήγανε να του δώσουν φαγητό το πρωί, τον είδαν χωρίς τα δεσμά και με το Ευαγγέλιο και το ομοφόριο. Το είπαν στον Άγιο Κωνσταντίνο. Ο Άγιος Κωνσταντίνος τον αποφυλάκησε και του ζήτησε συγγνώμη. Το θέμα τελείωσε και η σύνοδος τελείωσε. Εκεί ο Άγιος Κωνσταντίνος σε όλους τους αρχιερείς έδωσε και τα οικονομικά μέσα και ο Άγιος Νικόλαος με κάποια χρήματα από τον αυτοκράτορα Μεγάλο Κωνσταντίνο πήγε στον τόπο του στα Πάταρα, όπου δια προσευχής εκρήμνιζε τα είδωλα. Κάποιοι θέλουν να λένε για τους χριστιανούς ότι δεν σεβάστηκαν και τα λοιπά. Εν πάση περιπτώσει, άλλο είναι να σέβεσαι ένα άγαλμα και άλλο να προσεύχεσαι σε ένα άγαλμα. Και ο Άγιος Νικόλαος δεν τα γκρέμισε με προσευχή, τα γκρέμισε, ο Θεός τα γκρέμισε. Εν πάση περιπτώσει και άρχισε να οικοδομεί ο Άγιος, άρχισε να οικοδομεί ναούς. Η ιδιότητα του θαυματουργού ενετάθη όσο ήταν αρχιερέας. Κάποια στιγμή υπήρχε έτσι ανομβρία στην περιοχή και κάποια στιγμή δεν υπήρχε στάρι. Το ήξερε βέβαια ο Άγιος, προσευχήθηκε και περνούσε κάποιο πλοίο το οποίο κατευθυνόταν στη Γαλλία. Και ο Άγιος, ο οποίος όμως ήταν ζωντανός, δεν είχε πεθάνει, δεν είχε φύγει από τη ζωή, εμφανίστηκε στον καπετάνιο, του είπε να αλλάξει κατεύθυνση το πλοίο του και του έδωσε μάλιστα και 3 φλωριά. Βέβαια ο καπετάνιος δεν το πίστευε και όταν είδε τα 3 φλωριά την άλλη μέρα το πρωί, κατάλαβε ότι δεν ήταν ψέμα, οπότε άλλαξε πορεία και πήγε στα Μύρα της Λυκίας, όπου όντως υπήρχε έλλειψη ψωμιού, άρτου δηλαδή, και το πούλησε όλο το στάρι και μάλιστα το πούλησε και σε κάποια τιμή που ήταν συμφέρουσα για αυτόν. Εκείνη την περίοδο έχουμε κι άλλο ένα γεγονός. Ήταν ένας λαός στη Θράκη, βόρεια της Θράκης, που ελέγοντο οι Ταΐφαλοι. Αυτοί κάναν μια επανάσταση και ο Μέγας Κωνσταντίνος κάλεσε κάποιους στρατιωτικούς, οι οποίοι βρίσκονται σε μια άλλη αποστολή. Είναι γνωστά και τα ονόματά τους. Ο ένας λέγεται Ούρσος, ο άλλος Νεποτιανός, ο άλλος Ερπηλίων, και τους κάλεσε να πάνε να καταπνίξουν αυτή την επανάσταση. Αυτοί πέρασαν από τα Μύρα της Λυκίας, δυστυχώς όμως οι στρατιώτες που είχαν βγήκαν στην πόλη και έκαναν κάποια άσχημα πράγματα, κάποιες λαιλασίες, κάποιες αρπαγές. Οι άνθρωποι έτσι, της πόλης διαμαρτυρήθηκαν στον Άγιο Νικόλαο και ο Άγιος Νικόλαος τους κάλεσε και τους παρακάλεσε να συμμαζέψουν το στρατό τους, όπως και έγινε, και μάλιστα τους ευχαρίστησε και τους κάλεσε στη Μητρόπολη. Όταν έφευγαν,
έμαθε ο Άγιος Νικόλαος ότι κάποιοι επρόκειτο να αποκεφαλιστούν, αλλά ήταν μια σκευωρία εις βάρος τους για να τους πάρουν τα χρήματα. Και μάλιστα είχαν δώσει και χρήματα και στο διοικητή, να πούνε ότι κάποιοι θα έκαναν κάτι το οποίο δεν ήταν σωστό, και αποφάσισε ο διοικητής την εκτέλεσή τους. Το είπαν αυτό στον Άγιο Νικόλαο και λίγο πρωτού φύγουν οι τρεις στρατηγοί, τους πήρε μαζί του και πήγαν στο σημείο στο οποίο θα εκτελούνται αυτοί άδικα, και βλέποντας βέβαια τους τρεις στρατηγούς, οι οποίοι ήταν πολύ ανώτεροι και από το τοπικό διοικητή, τους ελευθέρωσαν. Αυτό το οποίο λέμε στο Μεγαλινάριο εχμαλώτων ρίστην, είναι για αυτό ακριβώς το γεγονός. Εν πάση περιπτώσει ελευθερώθηκαν οι αδίκως καταδικαστέντες και ο Άγιος επετίμησε το διοικητή γιατί χρηματίστηκε. Προσέξτε τώρα. Ο αρχηγός της Εκκλησίας μάλωσε τον αρχηγό της πολιτικής εξουσίας γιατί δεν έκανε καλά τη δουλειά του το καιρό εκείνο. Τώρα τι γίνεται το καιρό ετούτο είναι άλλο θέμα. Αλλά να τα βλέπουμε όμως. Εν πάση περιπτώσει αυτοί όντως πήγαν και κατέπνιξαν την επανάσταση των Ταϊφάλων και γύρισαν θριαμβευτές στην Κωνσταντινούπολη. Ευθώνησαν όμως κάποιοι άλλοι την νίκη τους και είπανε στο Μέγα Κωνσταντίνο, διαμέσου ενός πρωτοσυμβούλου του Αυλαβίου, μάλιστα υπάρχει νομίζω στο εξαποστηλάριο το Αυλαβείο Κατώναρ, αναφέρεται, είπαν στον Αυλάβιο να πει στο βασιλιά ότι αυτοί πρόκειται να κάνουν συνωμοσία και να σκοτώσουν τον Μέγα Κωνσταντίνο, δηλαδή τους είπαν συνωμοσιολόγους, θα το λέγαμε σήμερα. Εν πάση περιπτώσει, και ο Μέγας Κωνσταντίνος το πίστεψε και τους φυλάκισε. Αυτοί ήξεραν ότι επρόκειτο να εκτελεστούν και προσευχήθηκαν και κάποια στιγμή σκέφτηκαν ότι ο Άγιος Νικόλαος είχε ελευθερώσει κάποιους μελοθάνατους και μάλιστα συμμετείχαν και αυτοί. Δηλαδή είχαν δια των τριών αυτών στρατηγών ελευθέρωσε τους μελοθάνατους και παρακάλεσαν τον Άγιο Νικόλαο, ο οποίος ζούσε. Τότε εμφανίστηκε στον ύπνο του Μεγάλου Κωνσταντίνου και στον Αυλάβιο και τους είπε ότι αυτοί που είναι φυλακισμένοι και πρόκειται να εκτελεστούν είναι μία συκοφαντία, δεν έχουν κάνει κάτι, δεν είναι ένοχοι. Την άλλη μέρα ξύπνησε το πρωί ο Μέγας Κωνσταντίνος, θυμήθηκε το όνειρο, κάλεσε τον Αυλάβιο, του είπε και ο Αυλάβιος αυτό και τους κάλεσε και λέει τι μαγείες λέει κάνατε λέει και δεν με αφήσατε λέει να κοιμηθώ και έβλεπα. Όχι λέει δεν κάναμε μαγείες λέει, εμείς είμαστε αθώοι, δεν θέλουμε κάτι και προσευχηθήκαμε στον Άγιο Νικόλαο, τον ήξερε βέβαια ο Μέγας Κωνσταντίνος τον Άγιο Νικόλαο, ήξερε και το θαύμα το οποίο είχε γίνει στην Οικουμενική Σύνοδο και τότε τους ζήτησε συγγνώμη, τους ελευθέρωσε και τους έδωσε πάλι ένα χρυσό Ευαγγέλιο και 2 χρυσά κυροπήγια και λέει να τα πάτε στον Άγιο Νικόλαο, να του πείτε ότι σας ελευθέρωσα και να μην με ενοχλεί. Αυτό έγινε και όταν πήγανε στον Άγιο Νικόλαο και τα έδωσαν αυτά, αυτοί βέβαια εσώθησαν, δεν θέλησαν να συνεχίσουν την σταδιοδρομία τους ως αρχιστράτηγοι και οι πρώτοι του στρατού κτλ. Έγιναν και οι 3 μοναχοί. Κάποια στιγμή γινόταν μία τρικυμία στην περιοχή, κοντά στα μοίρα της Λυκίας, στη θάλασσα ανοιχτά, και κάποιοι ναυτικοί είχαν ακούσει ότι υπήρχε ένας δεσπότης, ο Νικόλαος, ο οποίος λέει βοηθούσε αυτούς οι οποίοι ήταν εμπερίστατοι. Προσευχήθηκαν και εκεί που προσευχήθηκαν εμφανίστηκε ο Άγιος, ο οποίος ζούσε στο τιμόνι, κράτησε το τιμόνι, ειρήνευσε η θάλασσα και τότε αφού πλέον αποκαταστάθηκε το πρόβλημα, οι ίδιοι έπλευσαν στα μοίρα. Δεν τον ήξεραν τον Άγιο Νικόλα, τον είχαν ακούσει, απλά ρώτησαν πού είναι αυτός ο Νικόλας, του λένε είναι στην εκκλησία, πήγαν στην εκκλησία και είδαν τον αρχιερέα που λειτουργούσε να είναι αυτός ο οποίος τους κράταγε το τιμόνι. Από αυτό το γεγονός
έχουμε τον Άγιο Νικόλαο, όχι μόνο από αυτό βέβαια, αλλά κατεξοχήν από αυτό το γεγονός έχουμε τον Άγιο Νικόλαο στα τιμόνια των καραβιών, έχουμε τον Άγιο Νικόλαο τον προστάτη των ναυτικών. Είμαστε όλοι παιδιά του Αδάμ, ακόμα και ο Χριστός που είναι Θεός και έγινε άνθρωπος, το γραμμάτιο του γεγονότος ότι είμαστε μέλη του Αδαμιαίου γένους το πλήρωσε. Και ο Νικόλαος κάποια στιγμή έπρεπε να φύγει από τη ζωή, κάποτε που προσήφιετο είδε αγγέλους να ανεβοκατεβαίνουν στον ουρανό και πληροφορήθηκε ότι ο Θεός θα τον πάρει κοντά του. Κατά άλλους το 330, κατά άλλους το 333 έγινε η κοίμηση του Αγίου Νικολάου και έγινε και η ταφή του στα μοίρα της Λυκίας. Ο Άγιος Νικόλαος, όταν ακούμε ας πούμε την απόλυση, λέμε του Εναγής Πατρός ημών Νικολάου, Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας του Θαυματουργού. Κάπως έτσι το διατυπώνουμε. Βέβαια ο Άγιος Νικόλαος είναι και μυροβλήτης, αλλά δεν μπορεί να τα πει κανένας όλα. Είναι ο θαυματουργός. Τα θαύματα του Αγίου Νικολάου είναι αναρρύθμιτα, είναι από τους πλέον θαυματουργούς Αγίους και θα πούμε μόνο ένα θαύμα το οποίο συνετάραξε την Κωνσταντινούπολη. Κάποιος αγαπούσε ιδιαίτερα τον Άγιο Νικόλαο και κάποια στιγμή ήταν εμπορευόμενος, ήταν σε κάποιο πλοίο, υπήρχε θαλασσοταραχή, βγήκε για λίγο έξω και λόγω της θαλασσοταραχής, του αέρα και του γεγονότος ότι το πλοίο δεν είχε ευστάθεια, έπεσε στη θάλασσα. Άρχισε να φωνάζει, τον είδαν, αλλά δεν μπορούσαν όμως να κάνουν κάτι, οπότε περίληποι τον άφησαν να πνιγεί. Εκείνος άρχισε να φωνάζει, Άγιε Νικόλαε, λέει, βοήθησέ με. Άγιε Νικόλαε, βοήθησέ με. Και ξαφνικά βρέθηκε στην Κωνσταντινούπολη, στο σπίτι του. Και εκεί άκουσαν οι περίοικοι να λέει, Άγιε Νικόλαε, βοήθησέ με. Άγιε Νικόλαε, βοήθησέ με. Και πήγαν να δουν και τον είδαν στο σπίτι του. Βέβαια νόμιζαν ότι είχε φύγει. Λέει, πώς βρέθηκες? Εδώ αυτός είπε το περιστατικό. Θα μου πείτε και γιατί τον πίστεψαν. Τον πίστεψαν γιατί τα ρούχα του ήταν βρεγμένα και είχε θαλασσινό νερό. Δηλαδή έσταζε με θαλασσινό νερό. Ήταν και η επιβεβαίωση του θαύματος. Και όταν μαθεύτηκε αυτό, το είπαν στον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως, όλη η Κωνσταντινούπολη, όλες οι εκκλησίες λειτουργήσαν προς τιμήν και δόξαν του Αγίου Νικολάου. Βέβαια τα θαύματα του Αγίου Νικολάου δεν σταματάνε με αυτό. Πρέπει να ξέρετε ότι η Εκκλησία τιμά τους Αγίους, αλλά κάποιους Αγίους όμως τους διαλέγει, τους ξεχωρίζει. Βέβαια τα πρωτεία από τους ανθρώπους, ο Χριστός είναι Θεός, τα έχει η Παναγία μας, τα πρωτεία των ανδρών τα έχει ο Τίμιος Πρόδρομος. Η Εκκλησία δίνει στον Πρόδρομο μία μέρα, δίνει στην Παναγία μία μέρα, δίνει στους Αγίους Αποστόλους την Πέμπτη, αλλά μαζί με τους Αγίους Αποστόλους τη δίνει και στον Άγιο Νικόλαο. Εκτός από τον Τίμιο Πρόδρομο και την Παναγία μας είναι το άλλο πρόσωπο στο οποίο η Εκκλησία του δίδει μία μέρα μαζί με τους Αγίους Αποστόλους. Τη Δευτέρα είναι των Αγγέλων, την Τρίτη είναι του Προδρόμου, την Τετάρτη είναι του Τιμίου Σταυρού και της Παναγίας, την Πέμπτη των Αγίων Αποστόλων και του Αγίου Νικολάου, την Παρασκευή του Σταυρού και της Παναγίας, το Σάββατο είναι των Απεώνος και Κοιμημένου και η Κυριακή είναι του Κυρίου. Ο Άγιος Νικόλαος είναι μάρτυρας. Ο Άγιος Νικόλαος είναι ελεήμων. Ο Άγιος Νικόλαος είναι και ασκητής. Νίστευε, αγρυπνούσε. Να θυμηθούμε ότι τόλμησε και φανερώθηκε και στο Μέγα Κωνσταντίνο, τον οποίο τον ήλεγξε, και στον Ευστάθιο, τον τοπικό ηγέτη, τον οποίο τον ήλεγξε. Πολλοί βέβαια έχουν την ψευτοαγαπολογία. Η αγαπολογία είναι για να αγκαλιάσουμε το διάβολο, να το ξέρετε αυτό. Το λέω αλλά έτσι πρέπει
να το ακούσετε γιατί έτσι είναι. Και κάπου τους ξενίζει που ο Άγιος Νικόλαος χαστούκισε τον Άριο. Ο Θεός όμως το επιβράβευσε, ότι χαστούκισε τον Άριο. Δεν είπε ότι είναι όσην εν. Αντίθετα όμως στον πατέρα, ο οποίος ήθελε να σπρώξει στον κακό δρόμο μία κόρη για να πάρει λεφτά για να παντρέψει την άλλη, που ένας με τα δικά μας μυαλά θα τον χαστούκιζε, εκεί δεν τον ήλεγξε. Με το πουγγί με τα 300 φλουριά πήγε να διορθώσει το πρόβλημα. Δηλαδή ο Χριστός μας όταν πήγε η αμαρτωλή γυναίκα, λέει μη δε εγώ σε κατακρίνω. Για τους γραμματείς και τους φαρισαίους όμως τι έλεγε? Γεννήματα εχιδνών. Λοιπόν, η στάση στον πατέρα ήταν ακριβώς αυτή η αγάπη που είχε στους αμαρτωλούς. Έχει ένα πάρα πολύ ωραίο δοξαστικό το οποίο ακούμε στη γιορτή του. Αυτό βέβαια έχει και μία λεκτική υπερβολή και λέει Πανάγιε Νικόλα. Βέβαια δεν υπάρχει κάποιος Πανάγιος, μόνο είναι η Παναγία, η οποία είναι αναμάρτητη, αλλά ο Άγιος Νικόλαος, όπως λέει και εκείνο το δοξαστικό, είναι ο Άγιος των αμαρτωλών. Ψάχνει και βρίσκει τους αμαρτωλούς, οι οποίοι έχουν κάποια καλή προαίρεση, κάποια καλή διάθεση και με την αγάπη του είναι αυτός ο οποίος τους φέρνει κοντά στον Χριστό. Είναι η γέφυρα των αμαρτωλών στον Κύριό μας, στη μετάνοια τους και στη σωτηρία τους. Στο τέμπλο εμείς βάζουμε τον Άγιο του Ναού δεξιά της Παναγίας μας. Αυτό είναι μία συνήθεια η οποία είναι καινούρια. Στις ρωσικές εκκλησίες ο Άγιος του Ναού έμπαινε σε μία ξεχωριστή εικόνα και στη θέση που βάζουμε τον Άγιο του Ναού, για την ακρίβεια το εγγένειον του Ναού, γιατί ο Ναός μπορεί να είναι μεταμόρφωση ας πούμε, εκεί έμπαινε ο Άγιος Νικόλαος. Δηλαδή ήταν η Παναγία, ο Άγιος Νικόλαος, ο Χριστός και ο πρόδρομος. Αυτό υπάρχει στους ρωσικούς ναούς, όπου το εγγένειο του ναού μπαίνει σε μία, έμπαινε σε μία ξεχωριστή εικόνα. Αυτά τα λίγα ήθελα να πω στην αγάπη σας για τον Άγιο Νικόλαο. Ίσως είναι πιο ταιριαστό να τα πούμε σήμερα που έχει περάσει λίγο το πανηγύρι και να ξέρετε πόσο μεγάλο Άγιο τιμά η Εκκλησία σας. Είμαστε κι εμείς αμαρτωλοί, είτε εν μετανία, είτε προς μετάνοια, είτε μετά τη μετάνοια. Εν πάση περιπτώσει, ο Άγιος Νικόλαος να είναι ο αρρωγός μας, να είναι ο βοηθός μας, να είναι ο προστάτης μας, άλλωστε είναι και ο Άγιος της ενορίας σας ή ο Άγιος που εκκλησιάζεστε και να μας οδηγεί στη σωτηρία μας. Και πάλι σας ευχαριστώ και να με συγχωρέσετε αν είπα λίγο περισσότερο. Εμείς ευχαριστούμε ιδιαιτέρως. Νομίζω ότι πολλοί έχουμε ακούσει για το βίο του Αγίου Νικολάου γενικά πράγματα, αλλά κάποια ειδικότερα μας τα δώσατε εσείς τόσο όμορφα και τα ακούσαμε. Και όπως είπε ο πατήρ Αχίλιος, λέμε αυτά που λέμε για τους Αγίους, μάλλον το υπενισόταν σε όλη τη διάρκεια του λόγου, αλλά όλα αυτά έχουν ανταπόκριση και στο σήμερα. Ποιος ήταν ο Επίσκοπος Νικόλαος, ποιοι είναι οι σημερινοί επίσκοποι, πώς συμπεριφέρεται ο ένας, πώς συμπεριφέρεται ο άλλος, τότε και τώρα. Έχει σημασία να ακούμε για τους Αγίους για να προσπαθούμε να μιμηθούμε τους Αγίους, όσο είναι δυνατόν, όσο είναι δυνατόν. Και όταν βλέπει ο Θεός αυτή τη διάθεση, τη φυλάγια των ανθρώπων να θελήσουν να μοιάσουν στους Αγίους, τότε μας δίνει και εκείνος τη δική του χάρη και μας βοηθάει σε αυτόν τον αγώνα και χωρίς να το καταλαβαίνει ο άνθρωπος, σταδιακά προσεγγίζει. Άλλωστε όλοι είμαστε κλητοί στην αγιοσύνη, στην αγιότητα. Και όλοι συμμετέχουμε στην αγιότητα του ενός Αγίου που είναι ο Χριστός μας και οι Άγιοι από Αυτόν πήραν. Γι' αυτό λέμε εις Άγιος, εις Κύριος Ιησούς Χριστός. Να ευχηθούμε στον πατέρα Αχίλιο καλή επιστροφή στους Αγίους τόπους και να ευχηθούμε να ευλογήσει ο Θεός, να περάσει και αυτή η μπόρα και να μπορούμε να κατέβουμε και κάτω να προσκυνήσουμε όλοι μας. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.